Με τον όρο τοξίνες εννοούμε κάθε χημική ουσία που εισβάλλει στον οργανισμό μέσω της τροφής, του αέρα και του νερού και μπορεί να τον βλάψει. Τα παραδείγματα είναι πολλά και καθημερινά και γνωστά σε όλους μας, αλλά δυστυχώς έχουμε εκπαιδεύσει το μυαλό μας να μην δίνει τη δέουσα σημασία. Αναλογιστήκατε ποτέ ότι το νερό που πίνουμε περιέχει χλωριούχες ενώσεις, τα φρούτα και τα λαχανικά που τρώμε είναι ψεκασμένα με παρασιτοκτόνα και ντομοκτόνα και τα γαλακτοκομικά ή ζωικής προέλευσης προϊόντα με αντιβιωτικά? Σκεφτείτε επίσης πόσο πολύ χρησιμοποιούμε καθημερινά πλαστικά, αλουμίνια και σε πόσο δυνατά καθαριστικά προϊόντα και επιβλαβείς για την υγεία μας χημικές ενώσεις εκτιθέμεθα μέσα στο ίδιο μας το σπίτι. Τέλος, η κακή διατροφή, η μόλυνση του περιβάλλοντος, η έκθεσή μας σε ηλεκτρομαγνητικά κύματα και οι αγχωτικές απαιτήσεις της σύγχρονης ζωής επιβαρύνουν σημαντικά τον οργανισμό μας και συμβάλλουν δραματικά σε αυτό που οι ειδικοί αποκαλούν τοξίνωση του οργανισμού. Ο οργανισμός μας από μόνος του έχει το χάρισμα να αποβάλει μέρος των τοξινών αυτών μέσα από το σηκώτη, τα νεφρά, το γαστρεντερικό σύστημα και το δέρμα, αλλά δυστυχώς όχι πάντοτε σε ικανοποιητικό βαθμό, με αποτέλεσμα μεγάλο μέρος των τοξινών να παραμένουν μέσα στο σώμα μας και να προκαλούν πολλά καθημερινά προβλήματα. Έχετε αϊπνίες? Σηκώνεστε το πρωί από το κρεβάτι κουρασμένοι ενώ κοιμηθήκατε 8 ώρες? Κουράζεστε εύκολα σε απλές δραστηριότητες και νιώθετε ότι δεν έχετε καθόλου ενέργεια μέσα σας? Έχετε συχνά πονοκεφάλους, ημικρανίες, πόνους στις αρθρώσεις? Είναι κλινικά αποδεδειγμένο πως οι τοξίνες εισβάλλουν στο λιπόδι ιστό και δημιουργούν προβλήματα στη λειτουργία των μυών και του νευρικού συστήματος. Αρρωσταίνετε συχνά και ταλαιπωρείστε από κρυολογήματα. Πρίζονται τα πόδια σας, τα χέρια σας και δυσκολεύεστε στις κινήσεις σας. Αντιμετωπίζετε προβλήματα με την ομαλή λειτουργία του γαστρεντερικού σας συστήματος. Δεν μπορείτε να χάσετε εύκολα βάρος. Έχετε προβλήματα στη σεξουαλική σας δραστηριοποίηση και μειωμένη λίμπιντο. Οι τοξίνες σε σημαντικό βαθμό ευθύνονται για την αποδυνάμωση του ανοσοποιητικού συστήματος και επίσης μπλοκάρουν το μεταβολισμό και την ομαλή λειτουργία του οργανισμού. Αυξάνουν την αρτηριακή πίεση και συμβάλλουν στην εκδήλωση ασθενειών όπως ο διαβήτης, η ρευματοειδής αρθρίτιδα και αποτελούν γενεσιουργό αιτία σημαντικών καρδιαγγειακών προβλημάτων με πτωχή πρόγνωση ίασης. Αισθάνεστε ότι γερνάτε πρόωρα και παρατηρείτε το δέρμα σας να ταλαιπωρείται από ρητίδες, ραγάδες, κυταρίτιδα, εξανθήματα, ακμή? Φυσικά και συμβαίνει αυτό εφόσον το δέρμα σας προσπαθεί να αποβάλει όλες αυτές τις βλαβερές ουσίες από τον οργανισμό. Πολλές φορές όμως μάταια, καθώς η συσσόρευση των τοξινών γίνεται σε πολύ γρηγορότερους ρυθμούς από ότι η αποβολή τους και ο οργανισμός δεν προλαβαίνει να ανταποκριθεί. Μην αφήνετε τον οργανισμό σας αβοήθητο στην προσπάθειά του αυτή να διώξει τις τοξίνες και να σας χαρίσει ευεξία και ζωντάνια. Το Αντιτόξ είναι ο πολύτιμος σύμμαχός σας στην προσπάθειά σας αυτή. Τα επιθέματα βοηθούν το δέρμα να αποβάλει μέρος των βλαβερών αυτών ουσιών κατά τη διάρκεια του ύπνου σας. Περιέχει μέσα καθαρά βιολογικές ουσίες όπως αλόι, χαμομήλι, τζίντζερ, μπαμπού, αλάτι Ινδιών, τουρμαλίνη, πολύτιμα μεταλλικά στοιχεία και έλαια, καθώς και πολλά άλλα από τα δώρα της φύσης προς τον άνθρωπο. Ο ειδικός σχεδιασμός των επιθεμάτων διευκολύνει την αποβολή κάθε περιττής ουσίας από τον οργανισμό σας σε σημαντικό βαθμό και χαρίζει ευεξία και ζωντάνια μέσα σε 5 κιόλας μέρες. Μην καθυστερείτε άλλο, μην το αναβάλλετε άλλο. Κάντε ένα δώρο υγείας και ομορφιάς στον εαυτό σας. Καλέστε μας τώρα!